Zagaritis to the far post. There's a man free. Twist, ma prova il Parma, chiuso Pongracic, poi Ramadani. So that everything's okay. Καρλίτος και έχει ανέβει ωραία ο Ζαγαρίτης, παίζει με τον νεαρό Καρλίτος, γυρίζει την μπάλα ο Ζαγαρίτης. Αριστερά, αποδέκτης ο Ζαγαρίτης με 4 συμπαίκτες του στην περιοχή, κεφαλιά του Καρλίτο. Μπροστά στον Βραζιλιάνο ακραίο του ΠΑΟΚ. Καλή στροφή από τον Ζαγαρίτη και σέντρα. Αυτός έχει κοντά του τον Καρλίτος. Ο Ζαγαρίτης έκανε την προσπίση, σέντραρε με το δεξί, η μπάλα πέρασε. Βιαφάνιες. Κι άλλο τακουνάκι Μακέντα. Με 2 τακουνάκια ο Ζαγαρίτης πάτησε περιοχή, ευκαιρία. Επιθετικό. Πρώτη προώθηση του Ζαγαρίτη. Η πάσα χαμηλά για Μακέντα. Πέρασε ο Ζαγαρίτης στην περιοχή και γύρισε χαμηλά, η ευκαιρία δοκάρι 2-0. Ο Βιαφάνιες ξέφυγε, μοίρασε τώρα στον Ζαγαρίτη, ο Μακέντα. Ζαγαρίτης. Σαβιέρ. Ο Μουνάφο έπαιξε με τον Μπαράλες. Άφησε το παιχνίδι ο Τζίλος, ο Ζαγαρίτης. Ζαγαρίτης. Του Παναθηναϊκού. Και τώρα οι πράσινοι θέλουν να αντεπιτεθούν. Κάνει κίνηση ο Χατζηγιοβάνης πάρα πολύ γρήγορα για να πάρει την μπάλα του Παναθηναϊκού. Ο Καρερά. Γκαρσία. Πάρα πολύ ωραία. Σεμέδο. Ο Ρατζέλοβιτς παίζει το 1-2 με τον Φορτούνι. Προλαβαίνει και θέλει να πάει στο 1-1. Κάνει τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι ο Ρατζέλοβιτς. Τάκλινγκ του Ζαγαρίτη. Στον Ζαγαρίτη. Ζαγαρίτης λέει κεφαλιά και 2-0, ναι. Καλή παλιά. Αριστερά. Θα βγει η сέντρα κοντά στο... И это как раз-таки один из крайних защитников. Атаку поддерживают футболисты итальянской Пармы. Подача! Servir Fábio Silva. Permite a antecipação de Michelis. É um jogador que pertence ao Milan. Está nos Países Baixos por empréstimo. A equipa... Zagaritis. Cossidis. Bem trabalhado. Zagaritis. Ainda Zagaritis. Com André Almeida. A jogar com João Mário. No corte de Zagaritis.